Όχι. Γεια. Όχι, όχι, άστα όπως είναι, γιατί να ακολουθήσω 1564. Έγινε καλός, θα αφήνω όπως είναι διαγώνιμη. Βασίλη, φεύγω. Φεύγεις, φεύγεις. Έγινε. Καλό βράδυ. Καλή, καλή συνέχεια. Σύγκρουση τα πρώτα βαγόνια τυλίγονται στις φλόγες και μεταμορφώνονται σε άμορφη μάζα από σίδερα. Επιβάτες και υπάλληλοι που βρίσκονται μέσα βρίσκουν τραγικό θάνατο. Είστε καλά! Βλέπατε απλά κάτι κόκκινους καπνούς, δεν υπήρχε αναπνοή, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Σαν να είναι μια πύρινη κόλαση, δεν έβλεπες τίποτα, ήταν όλο σκοτάδι. Μέχρι και μάνα με μωρό, παιδί 3 μηνών ήταν μέσα. Έφυγε το μωρό από το καρεκλάκι και σφήνωσε, ψάχνα να το βρουν. Εμείς εδώ καταφθάνουν διαρκώς ασθενοφορά, τα οποία παραλαμβάνουν ανθρώπους. Βλέπουμε διαρκώς να γίνονται ανασύρσεις ανθρώπων μέσα από τα συντρίμια. Μιλάμε για μια αληθινή τραγωδία. Αχ, πώς και να πάω. Παιδί μου, το παιδί μου. Πήραν τα μαλλιά φωτιά, το κεφάλι μας και είμαστε σε ένα γκρεμό. Με πέταξε στον μπροστά το κάθισμα και με πέταξε στον αέρα. Χτύπησα στα πλευρά στον ώμο. Είδα ανθρώπους να εξαντωνίζονται από το διάδρομο στο τέλος του βαγονιού στα 20-30 μέτρα. Πεταχτήκαμε μπροστά μια 5 μέτρα, σπάσαν τα τζάμια και δίπλα άναψε και φωτιά. Εγώ έγινα σαν μια μάζα κάτω από ένα τραπεζάκι. Οι διπλανές καμπίνες όποιοι μπόρεσα τράβηξα, μία κοπέλα χαρακτηριστικά θυμάμαι ότι έσκησε πολύ άσχημα τη μέση της. Η άλλη κοπέλα δίπλα της είχε κρατηριαστεί το πόδι της. Μόνοι μας βγήκαμε, σπάσαμε τα τζάμια. Αστριβογύρισε το βαγόνι. Μια καταλήξαμε να είμαστε σε μια κλίση 45 μοίρες. Είχε λάδια στο πάτωμα γλιστούς πολύ. Πέφτανε άνθρωποι προσπαθώντας να σώζουν να φύγουν. Έφυγε όλη η πλευρά του τρένου. Από το βαγόνι 3 τουλάχιστον 5 άτομα τα οποία ήταν σε πολύ σοβαρή κατάσταση. Στα άλλα βαγόνια οι πόρτες δεν άνοιξαν, έμειναν εγκλωβισμένοι. Ακούμε δύο κοπέλες, τώρα δεν ξέρω το χαρακτηρισμό στα τρένα πως λέγονται οι βοηθοί, να λένε μα πού είναι αυτός ο προϊστάμενος, είναι πίσω, τι είναι αυτές. Στο ένα λεπτό μπαμ. Όταν ακούς τον μηχανοδηγό να μιλάει με τον υπεύθυνο εισιτηρίων και να λέει πάμε και όπου βγει, το άκουσα μέσα των ασυρμάτων, πάμε και όπου βγει. Από τα χαράματα συγγενείς των επιβενώντων ψάχνουν με αγωνία τους δικούς τους ανθρώπους. Κανένα τηλέφωνο δεν απαντάει. Δεν έχουμε καμία ενημέρωση. Έχουμε αυτή την κοπέλα. Κάνω έκκληση. Ακόμη δύο άτομα τα οποία έχουν απαντρακωθεί και θα μεταφερθούν στα νοσοκομεία. Μιλάμε για κομμάτια. Δεν μου έχουν πει στο ίδιο ελίδα για μια σύγκριση. Το πρώτο βαγόνι είναι παράλια και μου τους βγάλανε, εντάξει, ούτε μπορώ να τον εκυδέψω. Να τον εκυδέψω τον άνθρωπό μου δεν μπορώ. Να εκυδέψω τι, από καλύδια. Κάτω από μπροστινό μου το κάθισμα ξεκόλλησε. Ήταν ένα ζευγάρι το οποίο η κοπέλα, η μισή ήταν από μέσα, η άλλη μισή απ' έξω από το παράθυρο. Την έξω μεριά την είχαν πλακώσει λαμαρίνες. Μάνα ηρέμησα και δεν πονάω πια. Θέλω να ξέρεις πως σε βλέπω από ψηλά. Μάνα με ζήλεψε, μου είπαν ο Θεός. Με πήρε δίπλα το για άγγελο. Κι αυτός θα με δίπλα σε στιγμή. Θα σας προσέχω από εκεί πάνω όλους μαζί.
μπορέσεις τώρα κάτι να μου πεις. Τα μάτια σου.